Γεια σας και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Γκρικλόκαλ εδώ και όπως βλέπετε σήμερα, πόσο μάλλον καταλάβατε, βρισκόμαστε στην Cublan. Η Cublan είναι ένα σερβερ που φτιάξαμε με τα φιλαράκια μου, τον Cookie, τον Zero D Gamer και τον Spiris 8, όπως αλλιώς θέλουμε να το αποκαλούμε xx.xx. Και επειδή δεν βρήκα που είναι το βίντεο στα αρχεία μου με το spawn, πριν ξεκινήσει αυτό το βίντεο που αναφέρεται και λέει ότι έχει καιρό που τραβήξαμε το spawn, συγγνώμη, δεν βρίσκω το βίντεο, πρέπει να μην σας πειράζει. Έχουμε προχωρήσει στο σερβερ μέχρι και τώρα που τραβάω. Εδώ άφησα ένα RCS. Εδώ είναι η αίθουσα συνεδρίασής μας, εδώ το μαγαζάκι του Cookie, εκεί η πλατεία μας με τα περισσότερα σπίτια μας. Τώρα θα μου πείτε, ποια τους σημαίες ρε φιλαράκο? Θα σας πω. Αυτή είναι του xx.xx, αυτή είναι η δική μου, αυτή είναι του Cookie και αυτή του Zero Game. Αλλά έχουμε αφήσει και άλλες σημαίες, γιατί όποιος θέλει από το δικό μου κανάλι, από το κανάλι του Cookie να μπει, θα υπάρχει link στην περιγραφή, να πάτε να το τσεκάρετε. Και εγώ σας ξαναλέω ότι επειδή δεν βρήκα το βίντεο στο spawn, σας δείχνω τώρα το spawn, να το. Ναι. Και ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο, να σας αρέσει, αφήστε ένα like ή αν ένα subscribe αν δεν έχει κάνει ήδη. Και έχει και link στην περιγραφή για να μπείτε στην Cublan. Και ναι, αυτά, ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο και ναι, αυτά, γεια σας. Γεια σας. Γεια σας και εσάς. Τι κάνετε? Πώς είστε? Εγώ μια χαρά, εσείς? Καλά. Είμαι ο Γκρικλόκαλ. Και εγώ είμαι ο Γιώργο! Οκ. Θα πάμε σήμερα στο Nether, στην Cublan. Είμαστε εγώ, Παρεμπιπτόντως, ο Γκρικλόκαλ και ο Zero D Gamer. Έχουμε λίγο καιρό να κάνουμε βίντεο, συγγνώμη. Ναι, εγώ και έχουμε τουλάχιστον. αναβαθμιστεί αρκετά. Και εγώ έχω κάνει το σπίτι μου, θα σας δείξω στο τέλος του βίντεο αφού θα τελειώσουμε με τα παιδιά τι έχω κάνει. Να μου δώσετε και ιδέες, αλλά μέχρι τότε πάμε στο Nether και μπλα μπλα μπλα. Πάμε. Γυρίζει. Χριστό, μη με σμπρώχνεις. Ωραία, ταξιδέψαμε. Εγώ θέλω να σπάσω λίγο Nether χωρίς παρεξήγηση. Εγώ πάω φόρτρε. Ένα γκάστ. Το γκάστ μέσα. Έλα, θα το φάω. Εσύ κάνεις τα σπίτα. Ο Χρήστος είχε πάρει από ένα chest ένα blaze rod. Ναι, πού πήγε το. Δικό μου πρέπει να είναι, αλλά οκ. Κράτα το. Για σένα δουλεύω. Το πήραμε να έχει φύγει. Έλα, πάρ' το. Έχω μείνει. Δείτε, έχω κάνει όλα τα achievements εκτός. Overkill και. Ναι, που το προσπαθούσαμε σε μια φάση. Ναι, το overkill και να πάω στο. Ναι, πάμε στο Fortress. Περιμένω και να σπάρω ένα stack από netherrack. Ήταν πολύ τυχαίο που Τέλεια. ήταν το Fortress. Ωραία, πάμε. Ήταν πολύ Πού είναι τυχαίο το που ήταν Fortress, το ρε? Fortress. Εδώ, έκανα εγώ δρόμο. Εγώ στο Fortress είμαι. Πού? Να τι. Στο Fortress, εδώ. Πού είναι το fortress? Βλέπετε από πού θα έρθει το εσύ που βέλος. Βλέπετε από πού θα έρθει το βέλος. Α, Από εκεί. Από πού? Με βλέπετε. Καλά πάμε, ναι. Αου. Δεν σε πετύχα καν. Παιδιά, μην χτυπάτε τους pigman, είναι αθώοι. Περιμένετε. Level. Όχι, δεν περιμένουμε. Παίζει Pigman να είναι. Τα θέλω για quartz block, τι να σε κάνω, φίλε, να κάνουμε το συντριβάνι μου. Και για το συντριβάνι? μαγαζάκι μου. Θα κάνουμε ένα συντριβάνι Περιμένετε και τώρα. θα θέλω Θα και για το τσεκάρουμε μαγαζάκι μου. τι έχει εδώ πέρα. Έχει λίγα stone από την προηγούμενη φορά. Έχει έναν. Μισό, γιατί αυτοί άμα σε χτυπήσουν έχει ένα damage. Έχει ακόμα έναν μισό και τρέχουν τόσο γρήγορα. Εκεί είστε. Ναι. Έρχομαι. Ναι, είχαμε ξανάρθει εδώ και είχαμε πεθάνει. Βρήκα απλά bones αντί οτιδήποτε άλλο. Let's see what did nothing.
Δεν έχει τίποτα Σοβαρά από εκεί. τώρα? Άρα, ξέρετε τι, Παιδιά, πού είστε, σας παρακαλώ. Παιδιά! τι έγινε. Παιδιά, πού είστε? Αυτά παθαίνεις όταν κουβαλάς όλα τα πράγματα μαζί σου. Νίκο, πίσω σου είμαστε. Εδώ. Πώς ανεβαίνει? Εγώ θα πάω χωρίς τίποτα. Από εδώ Μείνε. γύρω. Έλα, χωρίς τίποτα, τι να σε κάνουμε τώρα. Έλα, Δεν μπορώ. πάμε να βρούμε κανένα. Άμα ο gamer είναι. Zero, τι έστω. Πώς περνάω απέναντι? Δεν βλέπω τίποτα. Τι που είσαι. Δεν περνάς απέναντι, κάτω στον κύκλο. Παιδιά, φέρνω παρέα. Και όχι από τις ευχάριστες. Α, Pigman. Ναι. Γιατί Τους δεν το κάνει? συμπαθείτε? Όχι, δεν τους συμπαθούμε. Α, έχει ένα. Όπα, εδώ τελειώνει ο δρόμος. Get out of here. Σαν να λέει αυτό. Το καλό είναι και τους Pigman, άμα δεν τους Παιδιά, χτυπήσεις. στο Netherrack, στο texture pack μου είναι ό,τι πιο τέλειο, ρε φίλε. Γεια σου. Αντίο. It's the moment. He fucked. Οκ, τώρα που πάμε. Έβγαλε καλή screenshot τα chords. Τα κόρ. Όχι. Ναι, για να γυρίσουμε πίσω. Πώς θα γυρίσουμε πίσω? Όχι. Όχι. Καλά, τα λέμε. Άστινα. Άστινα, εδώ λέω. Παιδιά, ελάτε. Πού είστε? Εδώ. Είναι δύο τέτοιοι, είναι δύο wither skeleton. Θα τον φάω. Χρήστο, έχεις φαγητό? Πέθανε και τα χάσα όλα. Εγώ δεν μπορώ να τρέξω τώρα, παιδιά. Δεν έχω φαγητό. Εδώ γιατί είναι κλειστό, ρε? Γιατί άραγε? Εγώ τρώω κιόλας. Παιδιά, δεν μπορώ να τρέξω. Α, θες φαγητό? Ναι, θέλω. Κι εγώ. Έχω αρκετό. Δώσε. Φέρε φαΐ. Δώσε. Είμαστε ζήτηση. Ρε φίλε, τα παίρνεις όλα εσύ. Πεινάω. Πεινάω. Δώσε μου Δεν πρώτα μας και νοιάζει. εμένα και μετά φάε. Εγώ τρώω ταυτόχρονα. Άρα πάνω. Πού Μπορώ να είσαι? τρέξω τώρα, μπορώ να Εδώ. τρέξω. Τι ακούστηκε έτσι? Δεν θέλετε να ξέρετε. Οκ. Glowstone. Ναι, σπάσε. Εγώ είχα. Και εγώ εξακολουθώ να έχω. Εγώ είχα. Και άλλος Για να withers. κάνεις enchant, πόσα level θέλεις? Αναλόγω την enchant. Ας πούμε για ένα sword, Αναλόγως τι είναι. Χριστό. Πραγματικά άμα αν το είναι φύγεις. iron sword, Μια. αν είναι iron sword, Blaze. Κάνε άκρη, τον έχω. Πάω. Τον πέτυχα. Πάει ο Blaze. Πάμε απέναντι. Όπα. εγώ Όπα, σπάω γύρισε. λίγο nether τέτοιο. Εσύ πώς Είσαι θες. αλλού. Δες λίγο, δες πόσοι τέτοιοι είναι. Μην πλησιάσεις, θα σε φάνε. Θα σε φάνε, πώς Ναι, περίμενες. nether quartz. Μην πλησιάσεις, Χριστό, σοβαρά σου μιλάω. Μαζεύω και levels με το nether Είναι quartz. προσωπική αυτή, ρε. Έχω ένα stone sword. Από αυτόν δεν το πήρες. Ναι. Μήπως έχεις εσύ ένα ακόμα? Όχι, αλλά έχω wood. Τι έχεις? Wood. Wow. Έχει. Παιδιά, πού είστε, σας παρακαλώ. Δες, είμαστε Εκεί που δεν είσαι. εκεί που βγήκαμε. Ναι, εκεί που δεν είσαι σίγουρα. Είμαστε, πώς θα σου Να πω. σας προλάβω αφού... Α, δεν μπορώ να φτιάξω... Δεν έχω pickaxe, έχει κάνει μια pickaxe. Ναι, εγώ. Πού είστε? Εκεί που δεν είσαι. Έλα, λέγε ρε, δεν είναι αστείο. Είμαστε από εκεί που ήρθαμε. Όντως από εκεί που ήρθαμε. Πω, κατάλαβα τώρα. Είμαστε εκεί που ήμασταν πριν. Μισό λεπτό. Θέλω να τσεκάρω κάτι.
κατεβαίνουμε προς τα κάτω, ξέρω εγώ. Τρακούτο γκάστ. Για να τριχιάσω, ξέρω. Ναι, πόσο μισό αυτό τον ήχο, ρε. Νίκο, πίσω σου. Εδώ είμαστε. Πού είστε? Εδώ. Δεν βλέπω Τίποτα τίποτα. δεν είσαι. Εδώ που πηδάω. Α, Έλα. τέλεια. Να το. Μια τρομερή τρύπα. Που είχε κι άλλο μπλοκ από κάτω. Α! Βοήθεια! Θα πέσω Από Wither σκελετών. Χάρη μη πας, θα ψοφήσεις. Παιδιά, Πρώτο ήταν ό,τι golden πιο apple. σπαστικό αυτό. Ήταν ό,τι πιο σπαστικό. Πας. 3, 2, 1. Παιδιά, φάτε τον λίγο και πάρτε μου τα πράγματα. Εγώ δεν βρίσκω καν τα πράγματά σου. Εγώ βρήκα απλά τρία. Α, τα βρήκα. Ναι, Οκ. Εντάξει, δεν σβήνουνε. Στα παίρνω όμως. πάρτε. Ένα blaze, μισό λίγο να το φάω. Πάρτε το χρόνο σας. Πάρ' το χρόνο σου, λέει. Παιδιά, από πού πάω για το τέτοιο, για το Fortress? Α, ναι, από εκεί. Έχει Εγώ ένα μέρος. φοβάμαι. Τέλεια, Έτσι. το βρήκα. Περιμένετε λίγο. Εντάξει. Να κουνιώσουν κιόλας. Ταραραν. Νίκο, φύγε από εκεί, εκεί είναι blaze. Α, το φάγα. Το είδα, λέω τώρα. Ανέβα πάνω. Πάω να πάρω το blaze rod, έριξε blaze rod, αλλά που το ρίξε. Καλά, πάρ' τα πράγματά σου. Να το, εκεί Μόνο κάτω αυτά είναι, βρήκα. αυτό είναι. Μην πηδήξεις, θα τα πάω, είναι πάω εγώ. Μόνο αυτά βρήκες. Ναι, Μισό λεπτό, παιδιά, έρχομαι. και αυτά. Πέφτουμε. Το γκάστ είναι εκεί. Και με τρομάζει. Oh. Α! Πέφτουμε. Ναι. Αγγελός ξυστά. Ρε φίλε, είχα απλά μια... Πού είναι το Εγώ gas, πού είναι το gas να το Δεν φάω. νοιάζομαι για πολλά, νοιάζομαι κυρίως για το τέτοιο. Πώς με πέτυχε εδώ. Πού είσαι, πού είσαι. Ρε, μήπως είχες και κάτι leggings? Όχι, Εγώ. όχι, ξέρω ότι έχεις leggings. Το βλέπω. Ένας one shot, one kill. Πού είστε? One shot, one kill. Α, εκεί είσαι. One shot, one kill. Γιατί πάτησα πάλι FedEx. Κοίτα, θα μου ρίξει τώρα. Πάμε, one shot, one kill σου λέω. Α. Άντε, για δες. One shot, one kill. Φοβάμαι. Μα το σκότωσα. Α, Άρα κατάλαβα. θα πάω μετά για mine και θα μ' Κατάλαβα γιατί φοβάσαι. Έχεις Ποιος golden πέθανε? apple. Έχεις golden apple, ωραία. Apple. Αυτόν θα το φάω με μπουνιές, άστον. Α! Είναι ψηλή και τρομακτική. Θέλω τα levels. Ρε, είχα πάρα πολλά levels και τώρα τα χάσα, ρε, γιατί τα πήρες εσύ? Μετά εσύ όμως θα μου κάνεις enchant, άμα μου παίρνεις πάντα τα levels όταν πεθαίνω. Και δεν έχω. Γεια. Εντάξει. Ό,τι πεις. Εγώ έχω τα items μου, να θυμάσαι. Άντε. Εγώ έχω αυτό. Που ένα χτύπημα να κάνω. Θα εξαφανιστεί. Παραλίγο να πέσω κάτω και δεν μπορείς να φανταστείς πόσο creepy. Εγώ πάω χωρίς shift. Ναι, καθόλου. Τα καινούρια blocks, πάμε να πάρουμε εκείνη τα καινούρια blocks. Α, τα μάγμα. Ναι, γιατί Ναι. όχι. Δεν έχω πίκαξ όμως. Μην πήδηξετε. Σιγά του damage. Χριστό, εσύ δεν έχεις. Οκ. Πήγε πιο Περίμενε. καλά από ό,τι νόμιζα. Ρε φίλε, έχεις πίκαξ Περίμενε να κάνω δώσεις, regen. έχεις πίκαξ Περίμενε να μου κάνω δώσεις. regen. Έχεις πίκαξ να μου δώσεις, Γιώργο. Ναι, μία iron. Δώσ' την. Εγώ θέλω μία πέτρινη ξύλινη. Δώσ' την. Δώσ' την iron. Σου την έδωσα. Αυτή είναι η πέτρινη. Φέρ την iron. Πάρ' την iron. Οκ, μισό λίγο. Θέλετε κανένα golden apple. Ε, Έχω μόνο ένα. Ναι, εγώ το θέλω. Παιδιά, ξέρετε τι πήρα. Πήρα 2 skulls από τέτοιον, από Wither. Όντως! Τώρα τα είδα. Φλάκα, τέλεια! Παιδιά, το κάνω. Όχι! Δεν πέθανα. Τι έκανες? Εγώ δεν το έχω Γιατί με τι τίποτα. έκανες? Τι έκανες? Παιδιά, πήδηξα κάτω. Πήρα magma block.
Πώς θα ανέβεις? Θα δω. Ωραία φίλε, είναι τέλεια τα magma block. Να πηδήξω κι εγώ. Πήδα, δεν ξέρω, εγώ είχα πολύ armor. Εγώ τώρα παίρνω τα Πού magma είσαι, block. πού Δεν ξέρω είσαι, γιατί πού είσαι. Εγώ δεν έχω καθόλου armor, δεν τολμάω. Πού πήδηξες. τι το κάνετε. Πού πήδηξες. Άμα το Α, κουμπίσω στο εκεί πας, πέρα. δεν σε πόσο τι λένε στη Venturi. Τα Wither Skeleton Skull. Δεν τα είδα πριν. Έχετε εκεί πέρα. Πάμε. Ταν, ταν, ταν. Χρήστο, όσο εσύ κοιτάς τον Γιώργο, εγώ θα μαζέψω ένα stack netherrack. Γιατί ποτέ δεν ξέρεις ποιος μπορεί να το χρειαστεί. Χαίστηκα. Τι. Τι? Όντως. Κλείς την πόρτα σου να πάρει. Περιμένετε. Λοιπόν, παιδιά, επιστρέψαμε και σήμερα χεζόμαστε. Σήμερα βαριόμαστε τη ζωή μας γιατί περιμένουμε τον κύριο Cookie να μαζέψει τα magma blocks. 4 Κόλλησε. ώρες. Και πέσα μέσα. Πού μέσα? Στη λάβα. Βγες Χάχα, έξω, σε έξω. βλέπω από τη ζήτηση. Βγες Αλλά έξω. Γιώργο, με ξανανέβασε, με Βγες ξανανέβασε. έξω και πάρε ένα golden apple έτσι λίγο για να μην πεθάνεις. Α, έχω ένα golden apple. Και μου λείπουν μόνο μια μισή χάρτα, οπότε δεν το χρειάζομαι. Α, Παίρνω και soul sound γιατί έχω ήδη 2 skulls τέτοια. Για να πάμε να φάμε το wither. εγώ μαζεύω netherrack. Εγώ μαζεύω magma block. Και δεν ρίψω κινδυνεύω να τα κουμπίσω. Μην τα κουμπείς γιατί κι όμως θα καείς. Παίζει αυτό, να καώ. Ναι, 2 stack netherrack. Τέλεια. Εγώ έχω τουλάχιστον Νίκο, stack θέλω παρέα. Α, Ρε φίλε, τι τους χτύπησες, χαζός είσαι. Ξέρω, τον γενικά ένα στόλος από πίγμα Παραλίγο. το χάνεις ρε Γιώργο, το χάνεις, τον γενικά ένα στόλος από πίγμα. πες μου, έχει και παιδάκι. Ρίξου στη λάβα, παραπλάνεις έτσι να πέσουν στη λάβα. Το pigman Ξέρεις σου. να κάνεις, βάλε blocks, άκου τι θα κάνεις, περίμενε. Εμένα που δεν με κυνηγάνε, τι θα κάνουμε. Νίκο, Οκ. βρήκα τρόπο. Έλα να δεις. Νίκο, έλα να δεις. Περίμενε. Εδώ. Γιώργο, μην πετάς. Γιώργο, Ποιος έλα ποτέ λίγο πετάω. να δεις λίγο κάτι. Χριστό, φέρε τον στρατό από Pigman και να δεις κάτι Τι? να κάνει. Όχι, όχι, το κάνω. περίμενε. Όχι, μην κατεβαίνεις, μην Φέρε κατεβαίνεις. το Το έχω, το στρατό Pigman, Χρήστο. Λαβωμό. Χρήστο, φέρε το στρατό Pigman. Ωραία, φέρε το στρατό Pigman εδώ. Εδώ. Τον Φέρε το. φέρνω. Γιώργο, Μου φέρ τους τελείωσε- εδώ. Γιώργο, φέρ τους εδώ, φέρ τους εδώ. Φέρ τους εδώ γρήγορα. Γρήγορα. Εγώ παίρνω. Ρε, Ωραία. πώς θα σας βρω τώρα. Δεν με νοιάζει. Τι θες και εσύ ρε, τι θες και εσύ ρε. Α! Είσαι σοβαρή. Γιώργο, έλα και εσύ κάνε teleport ή κάτι τέτοιο σε εμάς για να είμαστε μαζί. Παιδιά, έχετε συνειδητοποιήσει ότι έχω τα πράγματά σας. Πάρτα και κάνε teleport εδώ. Ή φύγε από τον Nether, γιατί Μα αρκετά πες τα κάναμε. στη λάβα, κάηκα τα πράγματά σου. Δώρη παπούτσια. Ρε, πες τον αδερφό σου να φύγει. Τώρα φεύγει, πάει Κάνουμε κολυμπητήριο. βίντεο, δεν το Κουβρακάκι καταλαβαίνεις. του. Κάνουμε βίντεο. Α, ναι. Ναι. Τι φάση. Γιατί ήταν ένα area portal. Δεν ήταν βρήκα- αέρια. Νίκο, βρήκα κι άλλο σκάλ. Εντάξει. Νίκο, δεν κολυμπάμε στη λάβα. Βρήκα blaze rod. Και βρήκα κι ένα ακόμα σκάλ. Βρήκα σκάλ. Έχεις 3. Ναι, Είσαι να κάνουμε wither. ναι, αυτό λέω. Θα σας δώσω πράγματα από τα δικά μου, μερικά πράγματα. Όχι όλα. Αυτά τα λέμε. Please. Γίνε Να πάρουμε κρύο. Netherstone να κάνουμε τέτοιο.
Πες το. Beacon. Α, Beacon. Θα έρθω να τεστάρω σε εσάς. Πάτε πίσω και δείτε λίγο. Χρήστο, πάνε πάνω εδώ, σε αυτόν τον μπλοκ. Εγώ. Ρε. Α, δεν παθαίνεις τίποτα, έτσι. Όχι. Όχι. Πήρε με κοπανάτε. Α, τότε σε βαράει hit. Σε βαράει hit, δεν γέλιεσαι. Σε βαράει hit. Σε χτυπάει. Οκ, οπότε... Α, και παρεπιπτόντως, στους τηλεθεατές μας, στους θεατές μας. Εδώ είναι ένας πανέμορφος πίνακας που έχω βάλει στο σπίτι. Εγώ πάω πίσω. Έχω πάρει αυτά που θέλω. Οπότε... Το Wither να το φτιάξουμε στο Nether. Μαντέψτε που σπόναρα. Σπόναρα στο σπίτι μου. Και εγώ στο δικό σου, Γιώργο. Γιώργο, πέθανες. Όχι. Ζω και βασιλεύω. Πού είσαι? Σκότωσέ με. Γιατί να σκοτώσω. Πού είστε, Καλά, έλα, παιδιά, πάμε. πού είστε? Περίμενε. Χρήστο, Είστε στο περίμενε. Nether, είστε στο Nether. Όχι, Όχι. είμαστε εδώ. Πού Στο είστε? σπίτι του Γιώργου. Α, έρχομαι. Με τα ζόμπι και έναν στόλο για δωράκια, ας πούμε. Θα σου κάνω ένα δώρο. Εδώ βλέπουμε... Α, ναι... Σου κάνω Εδώ το δώρο της βλέπουμε το χρονιάς. μαγαζάκι του Γιώργου Λούδη. Παιδιά, θέλω να δω το κάστρο. Α, πάνε δες το. Απλά πάμε. Εδώ Να σε είναι το προστατεύω. μαγαζί του Μητσοτάκη. Είμαι ο κηδεμόνας σου. Πρόσεχε, ακόμα δεν έχω φτιάξει τις σκάλες. Ρε φίλε, ακόμα τρέχει εκείνη η λάβα από το τράπι. Θα με σμπρώχνεις. Φύγε. Μπορεί να βάλω. το κάνεις να μην έχει βροχή ή κάτι τέτοιο. Γιατί με ασκηνή. Δεν σε πιστεύω, ρε Χρήστο. Σοβαρά σου μιλάω, δεν σε πιστεύω. Συγγνώμη. Έσκασα. Πάνω όλα με τα πράγματα. Ναι, ακριβώς, πάνε όλα μας τα πράγματα. Δεν σας πιστεύω, ρε. Συγγνώμη. Ρε, τι συγγνώμη ρε φίλε, τώρα πάνε όλα τα πράγματα, άιντε. Πραγματικά δεν σε πιστεύω. Ωραία, φίλε. Έλεος. Πες μου λίγο τώρα, τι κατάλαβες με αυτό που έκανες. Θα μου απαντήσεις. Χρήστο. Απλά ρωτάω, όχι τίποτα άλλο. Απλά θέλω να μου πεις τι κατάλαβες. Τίποτα. Α, τίποτα. Άρα πρέπει να σκέφτεσαι πριν κάνεις κάτι. Γιατί τώρα πάνε όλα τα πράγματα, τι θα κάνεις, θα τα πάρεις από creative. Αυτό κάνω. Ναι, τα enchants. Αυτά κάνω τώρα. Τώρα άντε να πάρω πάλι τα ίδια enchants. Α, παρεπιπτόντως μπορείς να μου πάρεις και μια iron leggings, γιατί είχα και iron leggings. Όχι. Αυτό μου τώρα. Είχα 25 nether quartz, κάτι τέτοιο. Και μια iron pickaxe, τον γιόλο τρόλο, πώς το λέγανε αυτό. Ναι. Τώρα απλά επικρατεί χάος. Πρόβλημα, ένα πρόβλημα. Πώς ανεβώ? Α, θα έρθω να το κάνω. Γιατί κάποιος το παραέκανε με τα τέτοια. Πες το. Με τις λάβα. φάρσες, με τις φάρσες. Α, παρεμπιπτόντως, όταν κλείσεις τη λάβα θα έχεις έναν σωρό από cobblestone. Γιατί έβαλε νερό και μετά λάβα. Πραγματικά μισώ τη μέρα που το έκανες αυτό. Εννοείς 18 Μαΐου. Ναι, αυτό. Η μέρα που μισούμε όλοι. Γιατί ο κύριος Zero Dig Gamer έγινε κακούργος από εκείνη τη μέρα. Για Τώρα κάποιο πρέπει λόγο απλά... είναι 11-2, έχει αυτόματο jump. Ναι, είναι σπαστικό λίγο. Και είναι Μπορείς σαν να το λάβα. απενεργοποιήσεις. Μπορείς να το Α, απενεργοποιήσεις. πώς? Είμαι. Rolls. Α, να το. Το βρήκα, εντάξει. Να το ετοιμάσω. Ναι, δεν έχει τώρα το jump. Το Fortune ξέρετε τι κάνει.
Part του. Το Fortune. Στην Εγώ- πήγα στο Fortune. Εγώ Νομίζω σπάει- ανεβαίνω τα σκαλιά και έχει λάβα και περιμένω να ανέβω και κάνεις 4 ώρες. Ναι, γιατί προσπαθώ να πάρω τα πράγματά μου πίσω. Και τα δικά μου. Του Χρήστου ποιος νοιάζεται. Τι? Του Χρήστου λέω ποιος νοιάζεται. Να πω κάτι τώρα. Ξαναρωτάω. Τι κατάλαβες τώρα, Χρήστο? Απάντησα. Τίποτα. Δεν απάντησες. Α, οκ. Ας πούμε ότι το κάνεις για πλάκα, συγχωρεμένος. Νίκο, περιμένεις τόση ώρα. Ναι, Πού είσαι, ούτε Τι? καν. Πού περιμένεις? Μισό λεπτό. εδώ κάτω. Εδώ πέρα. Α, οκ. Περίμενε να κατέβει λάβα. Και γιατί υπάρχουν κόμπλες. Τι? Γιατί έβαλε νερό και μετά λάβα ο Χρήστος στο τραπ. Να πω κάτι. Αν νομίζετε ότι αυτό είναι τραπ, είσαι ό,τι να είναι. Χρήστο. Ο παρκούρ. Ο πι παρκούρ. Αχ, ξέρεις τι θυμήθηκα. Τι? www. Κατάλαβες. Μαμά, ωραία, φίλα, ξέχαστο. Άκου τώρα. Έκανες τη μεγαλύτερη ανακάλυψη. Πτυχίο Μαντουλίδης έφυγες. Σταμάτα, εντάξει. Είναι περίεργο. Δελασάλ. Ανατόλια κάτι. Εσύ κάνεις ακόμα ρεκ. Ναι, Α, οκ. γιατί όχι. Εγώ λίγο σταμάτησα να κάνω ρεκ, γιατί από την παλαβομάρα του Zero D Gamer, όπως θέλει να τον αποκαλούμε. Θα σε τώρα- ρίξω τώρα- στη λάβα και θα χαίρεσαι. Πάω. Γεια σου. Άντε, κλείς τη λάβα. Κλείνει μόνη της, δεν κλείνει. Παίρνει 4 ώρες. Δεν τη βλέπεις σου Δεν κατεβαίνει. κλείνει, όχι δεν κλείνει. Δεν κλείνει, λέει, τι. Ωραία, κατεβαίνεις κι άλλο. Άρα έχει κι άλλο εδώ, άρα κλείνω αυτό. Καλά, σταματάω και εγώ λίγο γιατί θα μας πάρει όλο αυτό. Από τα σεντούκια. Αναλάβω. Παιδιά, αφού γυρίσαμε στο σπίτι του Γιώργου τα καταφέραμε. Και Τι δεν θα πας. δώσ' Πήρα μου από- την πίκαξ μου και το... Βάλ' το Και πίσω, άξιο βάλ' το μου. πίσω. Καλά. Δώσ' μου την πίκαξ μου Ό,τι πεις. και την Βασικά, άξ εγώ μου. στην έδωσα. Εγώ στα έδωσα και τα δύο, αλλά οκ. Ωραία, πάρε αυτό το Έχω short, και έλα. μια stone axe. Μισό λεπτό, έχω εναλλακτικά sword μέσα, έχω ένα diamond sword. Έλα, πάρε, Χρήστο, πάρε. Armor. Δεν είναι ξανά την, περίμενε. Ωραία, είχα... Ρε βλάκα, έχω δεν έχεις αυτή. τίποτα από φαγητό. Έχω, τα έχω όλα εδώ, στο inventory μου, πάρε. Φέρε. Ωραία, έτσι θα πολεμήσω. Και μια σπίδα μπορείς. Ναι, Α, δεν έχω σπίδα, δεν έχω σπίδα, μόνο εγώ έχω χέστρια σπίδα, δεν λες και ρίχνει τίποτα. Το δεν. Ωραία, ναι, να σου πω κάτι. Λες και ρίχνει τίποτα, αλήθεια τώρα. ρε φίλε, πού το βρήκες το Diamond Sword εσύ? Του το έδωσα εγώ, Να εναλλακτικό. πάρω το θες το- Sharpness Sword εκείνο. Όχι, θα σου δώσω εγώ ένα diamond πάλι που έχω, έλα πάρε. Ναι. Έχει κανείς Ναι, λίγο δώσ' το, ξύλο. δώσ' το. Δώσ' το. Sorry. Δώστε μου Ωραία. full iron πανοπλία. Δώσε μου και εμένα full iron να έχω. Ωραία, θα σας δώσω και κάτι ακόμα που τα κρατάω εδώ και πόσο καιρό. Βασικά έχει εδώ και πόσο καιρό, έχει λίγο καιρό, Μπορώ εντάξει. να τα κρατήσω ούτως ή άλλως. Ναι, πάρε και εσύ ένα. Μην τα φάτε τώρα με το που κάνω το wither, εντάξει. Εντάξει. Έλα. Γιώργο, κάνε τη σκάλα να κατεβούμε. Μισό λίγο μια witch. Έτσι και με ξανασμπρώξεις. Sorry, Όποιος με εντάξει. Μισό λίγο να φάω τη witch γιατί θα μας φάει για τα καλά. Ω, γίνω κάτι. Ωραία, φτιάχνω τώρα, μισό. Μην έρθετε. Δεν θα σας χύσει Α, καλά. περιμένετε να πάρω και λίγα blocks. Νίκο, έχεις λίγο ξύλο. Έχει ο Γιώργος. Πάρε από τον Γιώργο.
Όχι, δεν έχω. Μην πηδήξετε, εγώ δεν έφτιαξα ακόμα τις σκάλες. Θα χρειαστούμε Ρε, και λίγο ξύλο blocks. Θα θέλω. χρειαστούμε και blocks. Έχω blocks. Πήρα λίγο. Ωραία, Εγώ θέλω λίγο ξύλο. έτοιμα τα. Πάμε, Αλλά πάμε. εδώ Περιμένετε. προσέξτε. Βλέπεις, Νίκο, μην κατέβεις κατευθείαν. Από εδώ. Από εδώ. Ναι, από εδώ. Ναι ρε φίλε, όμως γιατί είναι... Α, εντάξει, το έκανες έτσι. Οκ, τουλάχιστον επισκευάστηκαν οι σκάλες. Και πάμε κάτω να φτιάξουμε το... Ναι, αυτό είναι τώρα κάτι σαν skyblock που έχει κάνει εδώ ο Χρήστος. Τι έχω κάνει. Δεν το έκανε ο το νερό, Χρήστος. το νερό και τη λάβα που βάλε, τη ξέχασες. Οκ, πάμε και θα το κάνουμε κάπου Περίμενε να μόνο. σπάσουμε λίγο να είναι πιο όμορφο. Γιώργο, θέλω λίγο ξύλο. Δεν έχω ξύλο. Α, έχω ξύλο. Τι το θες? Φέρ' το. Όχι, εγώ δεν θα σου δώσω ξύλο, θα σου δώσω πέτρα. Δεν θέλω πέτρα. Άμμο την πέτρα σου, το ζώο. Θέλει να φτιάξει tools μάλλον. Ασπίδα όχι. θέλω. Δεν πρόκειται, άστο, δεν χρειάζεται ασπίδα, δεν ρίχνει κάτι το Wither, μόνο κάτι μπάλες. Ελάτε. Ωραία, Να το Γιώργο. Ωραία, Γιώργο. Κάτι μπάλες. Πολύ ενδιαφέρον. Πάμε. Που σου κάνει. Εσύ είσαι να βρω μόνος μου creative, εσύ είσαι ξύλο. creative ψεύτη. Όχι, τι λες ρε, δεν είμαι. Χτύπαμε να δεις. Ναι, πάρα πολύ. Α, τώρα δεν είσαι. Σταμάτα, θα σου δώσω μία με το... Όπα. Με το... Ρε, θέλω λίγο ξύλο, πάω να πάρω. Πάνε, εμείς θα το αρχίσουμε. Αλλά έρχομαι. Έλα, πού θα το φτιάξουμε. Πάνω στο λόφο. Όχι, δείτε, να είναι λίγο απομακρυσμένο από τα σπίτια μας και ξέρω εγώ πάει κατευθείαν μέσα στο σπίτι μου. Τότε δεν ξαναφτιάχνω Wither. Μισό, εγώ λέω εδώ πάνω, είστε. Ναι, λίγο ξύλο, μισό λεπτό. Ωραία, το φτιάχνω. Σόφα. Όχι, sorry. Ναι ρε φίλε. Ρε, Γιώργο, white wool. περίμενε. Εντάξει, δεν το White φτιάχνω. White wool. Δες, υπάρχουν Σπάω δύο ξύλο κουριές. για το τίποτα. Α, βασικά χρειάζομαι κι εγώ λίγο ξύλο. Παιδιά, το πρώτο κεφάλι. Βασικά, να δοκιμάσω να το βάλω έτσι. Είστε έτοιμοι? Όχι. Περίμενε. Απόσταση ασφαλείας. Ασπίδα, άκου λίγο, ασπίδα. Α, οκ, έφτιαξα. Έλα, εντάξει. Ωραία, πάμε. Περιμένετε να ανοίξω πιο record. 3, 2, Πάμε. 3. Όπα, λάθος μου. Μισό. Άντε. Είναι το 3, 2, 1, πάμε. Θα φτιάξουμε τώρα εδώ το Wither, μιας και βρήκα όλα τα σκάλ, εγώ. Και 3, 2, 1, δεν ξέρω αν θα δουλέψει έτσι. Απλά να Τρέξτε. ξέρεις. Πίσω, Φάτε πίσω. τον go double. Βασικά όχι, ξέρετε τι μετά. Πάμε. Άμα δουλέψει, φάτε το. Δεν λειτουργεί, πρέπει να τα βάλω από Ωραία, πάνω. άστο. βάλτε τα από πάνω Περίμενε. και πάμε. Άστο, το έχω. Δώσ' το πίσω. Λοιπόν, άντε. Δώσ' τα πίσω ρε σατανά. Ωραία. Ήρθε η ώρα. Ένα 3. κεφάλι εδώ. Ένα κεφάλι Ένα εκεί. κεφάλι. Με το 3 τρέχουμε μέχρι να φορτώσει το health, εντάξει παιδιά. Τρώμε κεφαλιτό. Τρώμε. Όποτε ένα Που ύστερα πάμε μαζί. Πάμε. κάνω. Βάλτο. 3, 2, 2, 1. 1. Αλλά! Τρέξτε. Α. Φάτε τον go double. Φόρτωσε. Χτύπα Νίκο τώρα. Θα κάνει boom, φύγε. Περίμενε το. Να το, άρχισε. Να το. Χτυπάτε. Πόσο health έχει? Του ρίχνουμε το enchant Ψοφάω. bow. Έπρεπε να έχουμε πάρει γάλα. Είναι το αντίδοτο. Ρίξτε. Δεν έχω bow. Τι να ρίξω. Μ' ακολουθεί. Τρέξτε. Α. Χτυπήστε το. Όπα, καταλάβεις τι θα Ε, Ρε, εμένα κυνηγάει. Πάμε. Δεν Τώρα έχω το έχουμε, bow. το έχουμε. Φάτον. Δεν έχω bow. Φάτον. Α. Εγώ έχω. Ανεβείτε πάνω να τον φάτε. Τι έχει κάνει. Να μου πω τι έχει κάνει. Δεν μπορώ να τον Τρώω πετύχω. το double. Ρε, συνέχεια κινείται. Το καταλάβω. Και κάνει regen. Πώς κάνει regen? Δεν γίνεται να κάνει regen. Μισό λίγο. Γιατί δεν λέει τώρα. Τι έγινε? Πήγα στην επιφάνεια εργασίας. Πάμε πάνω. Πού είναι? Πάμε πάνω στο σίδερο. Νίκο, ρίχνει. Πέθανε εγώ. Θα πεθάνω.
Πώς. Γεια Χτύπησε το, σας. χτύπησε το, χτύπησε το τώρα, δεν Γεια κάτω είναι. σας. Without away, τι σκάτα, τι είναι αυτό. Πέθανα από το Wither, αυτό σημαίνει. Α, Πάτε μου τα without πράγματα away. και να με θυμάστε. Δεν ξέ... Έρχομαι. Για κάποιο λόγο δεν παθαίνει τίποτα. Τι εννοείς τίποτα. Το χτυπάω και δεν χάνει health. Όντως. Ναι, δεν χάνει health. Χάνει πάρα πολύ λίγο. Ρε, ήρθε και το σύννεφο τώρα. Είμαστε GG κομπλέ. Γιατί, τι έγινε. Με τα short δεν παθαίνει τίποτα, να ξέρετε. Όχι, παθαίνει λίγο. Ναι, πού είστε εσείς ρε, εγώ παλεύω εδώ για τη ζωή μου. Εγώ έρχομαι. Εγώ κρύβομαι. Εγώ έρχομαι για το θάνατό μου. Έχεις τα πράγματά μου. Όχι, δεν έχω ιδέα που είναι. Χρήστο, τι κρύβεσαι αγόρι μου. Έλα εδώ να πολεμήσεις. Ρε, δεν Σαν βλέπω που είναι άντρας. έδαφος. Σαν άντρας. Άντια. Έλα Νίκο, έχουμε τα πράγματα του Χρήστου. Απλά εγώ του ρίχνω τώρα. Ρε, είσαι ο μόνος που έχει bow. Κατιέ. Παίρνατε. Να τα πράγματά μου. Τι δεν τα βρίσκεις. Αυτά είναι του Χρήστου, αλλά όχι. Όχι, αυτά είναι δικά μου. Αν είναι μαζί και ασπίδα είναι δικά μου. Απομακρύνθηκε τέρμα. Φεύγει παιδιά, φεύγει. Πού πάει, Ας τα πρέπει να του πάει αφήσουμε. σπίτι σου. Είναι πίσω από το σπίτι μου. Το ξέρεις ότι Ρίχνει αυτό είναι μπροστά η καλό. γελάδα. Ρίχνει σε μια γελάδα. Έπρεπε να του βάλω 2 blocks και να. Παιδιά, πεθάνει. χάθηκαν τα diamonds μου. Τα diamonds sword μου, όλα αυτά. Δεν πειράζει, εγώ παλεύω εδώ παιδιά για σας. Για σας δουλεύω. Εγώ ψάχνω το Παιδιά, inventory, πρέπει να ψάχνω. κλείσω. Τι πρέπει να κλείσει ρε φίλε, πάνω στη μάχη είμαστε. Όχ, βλέπω τη ζωή του Wither. Παιδιά, πρόβλημα. Χάνεται το καθόλου. Το χτυπάω, χάνεται καθόλου. Είμαστε στην κορυφή. Είναι στο σπίτι μου. Δεν το πιστεύω ρε φίλε. Σπάει το Μην σπίτι μου, σπάει το μπαίνεις σπίτι creative. μου. Δεν είμαι creative. Α, να το sword μου. Ρε, Τέλεια. σπάει το σπίτι μου, σπάει το σπίτι μου. Φεύγει. Πετάει πάρα πολύ ψηλά. Με τα βία το χτυπάω. Ρε, παιδιά, Έρχομαι, μην πρέπει να ανησυχείτε. κλείσω. Έρχεται ο σωτήρας σου για... Πού να πάω, τι να κάνω. Είναι πάλι στο δάσος, πήγε πάλι στο δάσος. Το βλέπω. Μην μπαίνεις creative. Δεν παίρνω creative. Γι' αυτό πετάς. Με χτύπησε με αυτό το αεροζόλ, πώς λέγεται. Τι, το Ξέρεις, τι. είναι εκείνα τα καινούργια τα poison, πώς λέγονται. Που πετάς. Ναι. Όταν τελειώσει όμως, καλά κρασιά. Α, τελείωσε. Πάνω στην ώρα. Ξέρω. Πάλι, πώς έγινε αυτό πάλι. Παιδιά, τρέξτε, είμαι δίπλα του. Θα το χτυπήσω με το short. Με το short. Είναι τεράστιο. Με το short δεν παθαίνει τίποτα. Μετά πώς θα τα φτιάξουμε όλα αυτά. Ποιος τα χρειάζεται όλα αυτά. Τα δέντρα. Έπρεπε να πάμε λίγο μακριά. Έπρεπε να ανοίξουμε μια πύλη στο Nether. Παιδιά, έγινε άσπρος και δεν παθαίνει τίποτα με το sword τώρα. Έχει ασπίδα γύρω του. Γιατί, πού και τρέχει είσαι? κι εγώ την ώρα. Δεν βλέπετε το name tag μου. Εγώ όχι. Ούτε εγώ. Πρέπει να βγάλει την ασπίδα για να μπορώ να το χτυπήσω. Α, το βλέπω. Θα εμφανίσει ο Wither Skeleton. Τι δεν το πιάσα. Δεν εμφανίζει τίποτα. Εγώ Θα απλά εμφανίσει, πίστεψε με, θα κάνει μια έκρηξη και θα εμφανίσει ο Wither Skeleton. πίζεις. Εγώ εδώ το χτυπάω. Μη φεύγεις, σε είχα εκεί που ήσουν. Έχω ακόμα αυτό το Πέθανα πάλι. Τι λες ρε. Έλα, πώς πεθαίνεις. Σπάει το βουνό. Έχω του κόσμου τα... Πάρε μου τα πράγματα. Πού είστε παιδιά. Εγώ είμαι μέσα στο σπίτι του Γιώργου. Εγώ το σκοτώνω σε λίγο. Παιδιά, το σκοτώνω. Ναι. Πάρ' τον Everstar. Πάρ' τον Everstar να μας τιμάς. Δεν μπορώ. Φεύγει. Όχι, το χτυπάω. Δεν μπορώ. Το χτυπάω. Θα πεθάνω. Δεν μπορώ να καταλάβω τι γίνεται. Απλά εγώ το χτυπάω. Πλάκα έχει ό,τι πιο λίγο ζωή. Έχει, βάρα το. Ναι, Το σκότωσα. τα κατάφερες. Δεν ξέρω τώρα αν έχω τον Nether Star. Α, έχω τον Nether Star.
Πού Άμα είσαι, δείτε έρχομαι. τι κάνει. Άμα δείτε τι έχει κάνει. Εδώ μέσα είναι. Πού Να είσαι, ρωτήσω Γιώργο. κάτι, θα πρέπει να πάρω ένα achievement. Πού είναι αυτό το achievement? Δεν έχει ένα achievement όταν παίρνεις τον Nether Star. Ναι, φυσικά και έχει. Δεν μου το έδωσε καλά, είναι το τελευταίο achievement. Πού είστε παιδιά, εγώ Ήρθα είμαι στα πράγματα. και παίρνω τα πράγματά μου. Εγώ παίρνω κάποιο άλλο τα πράγματα. Α, του Νίκο. Φέρε μου. Νίκο, ξέρεις τι είναι αυτό, ξέρεις τι είναι αυτό. Α. Είναι Nether Star. Είναι Nether Star, ξέρεις τι είναι αυτό. Είναι Nether Star. Φέρε λίγο τα πράγματά μου. Δες λίγο τι έχει κάνει από κάτω. Έλα από εδώ, έλα από εδώ. Κάν να το δεις τι πρωί, κάνει. γιατί βαριέμαι λίγο, σε παρακαλώ. Πού είστε, Έλα στο από σπίτι κάτω, του έλα από Γιώργου? κάτω. Όχι, είμαστε Δες, εκεί δες που τι ψάξε. έκανε. Το κυνηγούσε το Messi και μετά εδώ έγινε το final match. Έλα, Ναι. έλα πάμε. Έχω 8 stack stone. Μου τα δίνεις. Όχι, Έλα ρε, το χρειάζομαι. θα κάνω beacon. Πού Μα είστε δεν ρε? έχουμε diamonds να το στήσουμε καταρχήν. Ας το έχουμε πρώτα, Τα λέμε. Θα κάνουμε bacons. Να το bubble bomb. Το κάστρο, Το Παύλο. castle. Παιδιά, πάμε όλοι στο κάστρο να συναντηθούμε. Το κάστρο είμαστε. Στο συνέδριο. Εγώ Εγώ έρχομαι. ακόμα έχω τα poison από το... Όχι, από το God Apple. Έτσι. Στο μεταξύ ο Σπύρος, Χτυπήστε με, δεν θα πάθω τίποτα. Πού είσαι, γιατί πού είσαι. Τι εννοείς που είμαι? Δεν θα πάθω τίποτα. Βασικά θα φάω damage, αλλά δεν θα το καταλάβω καν. Το βασίλειο του bubble bomb. Αυτό το Του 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 του. Λοιπόν, πάμε να κλείσουμε το βίντεο λίγο. Ναι, εγώ είμαι πάνω στις πολεμίστρες, πώς λέγονται αυτά. πάω κι εγώ. Στο σπυργί Εδώ, βασικά, εγώ είμαι στο κάστρο. Κι εγώ στο κάστρο είμαι. Parkour, Εγώ ναι, έπεσα δεν είσαι. έξω. Εγώ είμαι μέσα στο κάστρο. Κι εγώ. Μέσα. Πικου. Έλα τώρα, μας το χαλάει αυτό. Ναι. Σταμάτησε. Σταμάτησε το τηλέφωνο. Δηλαδή μου λες Ναι, κάτι. ότι πήραν λάθος. Ναι. Τι. Πήραν Παιδιά, λάθος. πρέπει να αριθμό. κλείσω. Κι εγώ σε λίγο. Εγώ το πρέπει τώρα. Άντε, τελειώνουμε. Ναι, άντε να το κλείσουμε. Ελάτε να κάνουμε το beacon και να τελειώνουμε. Όχι να το κάνουμε τώρα, στο επόμενο επεισόδιο. Έλα εδώ κούκι. Κούκι. Εσείς που είστε? Εμείς κατεβαίνουμε τους προγίσκους. Κούκι. Είπα έλα. Εγώ κρύβομαι. Λάγκαρα. Ρε με Σε κάνεις έκανε τελεπό. μισό λεπτό. Καλά. OD Gamer. Zero D Gamer. Σε έκανε Zero D TP. Gamer. Σε έκανα TP. Πού είσαι, Νίκο? Κατέβηκα κάτω. Όχι, ναι. Εγώ είμαι μέσα στο κάστρο γιατί δεν βλέπω κανέναν σας. Κι εγώ στο κάστρο είμαι. Εγώ είμαι στις πολεμίστρες του πάνω. Μπείτε μέσα στο κάστρο. Απλά μπείτε μέσα στο κάστρο. Είμαι μέσα στο κάστρο. Όχι, δεν είσαι. Είμαι. Εκεί πέρα που είναι τα chest και οι armors. Ναι, εκεί είμαι. Ωραία, τότε. Με είδες που πέσα? Ναι, Πού είσαι? πίσω σου. Να είμαι. Σοβαρά σου μιλάω, δεν σε βλέπω. Να είμαι εδώ. Ναι. Ρε φίλε. Περίμενε, να δούμε τώρα αν θα σε Νίκο, βλέπεις. που είσαι? Νίκο, που είσαι? Με Ναι, δεν σε βλέπεις. βλέπουμε. Εγώ δεν βλέπω το Χρήστο. δεν Εγώ βλέπω. μόλις πέθανα. Ναι, αυτό. Εγώ δεν Τέλος βλέπω πάντων, κανέναν. κάτσε εκεί πέρα και κάνει τον ακίνητο και ότι είμαι και εγώ δίπλα σου και πες ότι και καλά είμαι δίπλα σου γιατί εγώ σε βλέπω ρε φίλε. Πού είσαι? Εκεί Μισό ακριβώς λίγο. που στοχεύεις. Μισό. Γεια σου που. Παιδιά, ακούτε? Ναι. Άντε ρε Νίκ, κουκιαντή. εκεί που σπάς, έλα, περίμενα να σε χτυπήσω. Ναι, εδώ. Γιατί δεν βλέπω το ένα στον άλλο? Πεθαίνω! Α! Ένα life, ένα heart. Εντάξει. Πού είσαι? Πού είσαι να σε πετύχω? Yay. Έλα, ρε, Πραγματικά δεν φαινόσουνα. Πρέπει να κλείσω σε λίγο, άιντε.
Κι εγώ. Τελειώνουμε. Ναι, κάνε TP αν μπορείς στην Nether Portal. Δεν πειράζει, ας τα πράγματά μου. Α, μισό, θα σας κάνω τι. Κάντε γρήγορα, γρήγορα. Κρύκ. Γρήγορα. Καλ. Τρέχει ο χρόνος. Κουλουράκης. Ναι, ωραία. Να σε. Ωραία, επιτέλους. Ωραία, ξεκινάμε. Μισό λεπτό. Ρε Χρήστο. Είσαι creative απατεώνα. Ναι, κάτι κάνω, προσπαθώ να... Κάτι χάλασε και... Έλα γρήγορα, άντε γρήγορα. Λοιπόν, Εγώ με τον Etherstar ωραία. πάμε. Και εδώ κάπου τελειώνει το σημερινό βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Δεν σας άρεσε Ναι. το σπίτι μου τελικά, δεν πειράζει. Ελπίζουμε να σας άρεσε το βίντεο. Δεν πειράζει. Ναι, Και αν τώρα σας θα άρεσε κάνω αφήστε ένα like. κάνω Έχουμε κάτι και link στην υπέροχο. περιγραφή να θυμάστε για το όποιος θέλει να μπει στην Cubland. Και σας χαιρετώ εγώ. Γιατί, Γιώργο, γιατί? Θα σας κάνω ένα δώρο και εσένα. Κάνε μου TP. Άντε! Τελείωνε! Α, Γιώργο μη. Όχι, έσπασε ο Μη. πίνακας, περιμένετε. Έσπασε ο πίνακας. Έρχομαι Πόσο πίνακας? φιλικά. Πάρε φιλία. Παιδιά, κλείνω τώρα. Καλά, άντε, γεια. Στο μισό έσκα. Γεια. Καλά τα λέμε. Αν ήταν... Περίμενε να φτιάξει τον πίνακα. Κάνει. Ναι, αυτό να, ωραία. Χαιρετάμε και τα λέμε την επόμενη φορά στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Αυτό. Όχι μόνο αυτό. Τι? Καλό είναι ότι μπορώ να κάνω και αυτό. Ωραία, γεια Όχι. σας, χαιρετάμε. Όχι, γεια σας. Χαιρετάμε. Χαιρετάμε. Γιατί? Έλα ρε φιλέ.